Καβούρι. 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 Παναγία μου. Καβούρι. Δεν μπορώ τα χέρια μου. Και πώς θα βάλω το παππού μου κάτω. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Σας μισώ, να συγχαίνομαι. Γαρίφαλο ρε παιδιά. Έλα, μη. Τι ρίξατε μέσα, Παναγία μου, κάτι με ακουμπάει. Φύγε από εδώ. Παιδιά, κάτι με ακουμπάει. Και το βάλει ζωντανό. Χέλη! Μαμά μου! Όχι, με πετάξεις τίποτα, δεν θέλω, δεν μπορώ. Έλα. Κάτσε. Δεν μπορώ. Τι είναι αυτό! Παναγία μου, τι θα μου πετάξει! Περίμενε, δεν μπορώ. Βοήθεια! Παναγία μου! Όχι τώρα. Πώς θα βάλω το χέρι μου τώρα μέσα. Ζωντανό είναι. Αστακός. Γαρίδα. Τι είναι αυτό! Φύγε! Βοήθεια! Μη με ακουμπάς! Μην έρχεται κανείς! Πού είσαι ρε! Αχ, δεν μπορώ! Αχ, το πόδι μου! Μη φεύγεις από δίπλα μου. Περίμενε. Δεν μπορώ να το κάνω! Έβαλα το πόδι! Καραβίδα! Κολοχτύπα! Τι είναι αυτό το πράγμα! Καβουράκια! Καβουράκια δίπλα σε διάφορα σημεία που χρειάζομαι για να κάνω κι άλλα παιδιά. Παναγία μου! Τι ήτανε, πλαστελίνη? Παναγίτσα μου, δεν μπορώ. Πώς με ακουμπάει. Τι είναι, χταπόδι. Τα ρημάδια. Καβούρι! Αχ, Παναγία μου! Γιατί χοντρά είναι!